Μετά την αποδοχή της αστοχίας δομικών μελών σε μια ισχυρή σεισμική δόνηση, πρέπει να υπάρξει ένα πλαίσιο αποτίμησης της παθολογίας των κατασκευών αλλά και των μεθόδων αναγνώρισης του τύπου αστοχίας και της αντιμετώπισης του. Και εδώ έρχεται ο κλάδος των ενισχύσεων και επεμβάσεων σε υφιστάμενα κτίρια. Στο επεισόδιο αυτό θα δούμε την φιλοσοφία για την προσέγγιση και επίλυση τέτοιων προβλημάτων. Το 80% των κατασκευών στην Ευρώπη κατασκευάστηκε τον προηγούμενο αιώνα. Το 50% αυτών είναι χτισμένα πριν το 1950, με αποτέλεσμα να παρουσιάζουν προβλήματα. Τα προβλήματα αυτά συνδέονται με τις κακές κατασκευαστικές πρακτικές, την έλλειψη γνώσης στη φάση της κατασκευής, αλλά και με τις στοιχηματικές φορτίσεις που ενδεχομένως να αντιμετώπισαν, όπως ένας σεισμός ή μια φυσική καταστροφή. Επιπρόσθετα, ο συνήθις χρόνος ζωής των κατασκευών είναι 50 χρόνια και τα κτίρια αυτά στη συντριπτική τους πλειοψηφία δεν καλύπτονται δομοστατικά από τους υφιστάμενους κανονισμούς. Εκτός από αυτά τα στοιχεία, οι υφιστάμενες κατασκευές στοιχίζουν. Ενδεικτικά, η αδερφή μας Κύπρος το 2003 ξόδεψε το 12% του κόστου της κατασκευαστικής βιομηχανίας της σε συντήρηση και επισκευή υφιστάμενων κατασκευών, ενώ το ποσοστό αυτό ανέβηκε στο 21% το 2015. Και για να αντιληφθούμε τους αριθμούς αυτούς, την περίοδο 2007-2009 στο νησί ξοδεύτηκαν 170 εκατομμύρια ευρώ σε επιδιορθώσεις και ανακαινήσεις. Αυτά ως προς τα νούμερα για να αντιληφθούμε το μέγεθος της κατάστασης. Συνήθως υπάρχουν δύο περιστάσεις για τις οποίες χρειάζεται να επέμβουμε σε μια κατασκευή. Σε περίπτωση ζημιών των δομικών μελών μετά από ένα γεγονός ή σε περιπτώσεις που αφορούν έργα των οποίων η αστοχία θα επηρέαζε την ομαλή λειτουργία της κοινωνίας. Στην δεύτερη περίπτωση αναφέρομαι σε γέφυρες, κτίρια που στεγάζουν δημόσιες υπηρεσίες, κτίρια ετοιμόρροπα και διατηρητέα κτίρια. Σε αυτές τις περιπτώσεις γίνονται έλεγχοι ποιότητας υλικών καθώς και αντισεισμικής επάρκειας με στόχο την βελτίωση και την πρόληψη της κατάρρευσής τους. Πριν ξεκινήσουμε το ταξίδι μας σε αυτή τη σημαντικότατη επιστήμη, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι σημαίνει ενίσχυση, επέμβαση και επισκευή. Ενίσχυση λοιπόν είναι η διαδικασία επέμβασης σε ένα δομικό μέλος ή συνολικά σε ένα φορέα με σκοπό την αύξηση της φέρουσας ικανότητάς του σε επίπεδα υψηλότερα από αυτά του αρχικού σχεδιασμού. Με τον όρο επέμβαση εννοούμε την οποιαδήποτε εργασία που έχει ως αποτέλεσμα την στοχευόμενη μεταβολή των υφιστάμενων χαρακτηριστικών με συνέπεια την τροποποίηση της απόκρισής του. Επισκευή είναι η επέμβαση σε ένα δόμημα που έχει υποστεί βλάβες με σκοπό την επαναφορά του στην αρχική του κατάσταση και τα προβλάβης μηχανικά του χαρακτηριστικά. Οι ορισμοί αυτοί μπορούν να βρεθούν στον κανονισμό επεμβάσεων ή αλλιώς στον ΚΑΝΕΠΕ, ο οποίος περιγράφει το νομοθετικό πλαίσιο των επεμβάσεων αυτών. Πριν την οποιαδήποτε παρέμβαση σε ένα φορέα, θα πρέπει να γίνει μια προσεκτική μελέτη. Η μελέτη θα φανερώσει ποια στοιχεία χρειάζονται ενίσχυση και φυσικά αν τελικά η ζημιά ή η αδυναμία του φορέα είναι τόσο μεγάλη που θα χρειαστεί επέμβαση σε όλη την έκταση του δομήματος. Γι' αυτό οι επεμβάσεις μπορεί να είναι τόσο ακριβές που σε ορισμένες περιπτώσεις να κρίνονται οικονομικά σύμφορες και να επιλέγεται η κατεδάφιση. Πώς κάνουμε λοιπόν μια αποτίμηση? Η αποτίμηση της φέρουσας ικανότητας ενός φορέα είναι μια δύσκολη και ακριβή διαδικασία. Υπάρχουν γενικά επεμβατικές και μη επεμβατικές μέθοδοι και όλες γίνονται με τα κατάλληλα εργαλεία. Χρειάζεται ειδικός εξοπλισμός και εμπειρία για την μέτρηση της ποιότητας του παλιού σκυροδέματος σε διάφορα σημεία της κατασκευής, καθώς και ο έλεγχος του οπλισμού που περιλαμβάνει την διάμετρό του στα διάφορα δομικά στοιχεία, την υφή του, αν δηλαδή περιέχει ραβδώσεις ή όχι, τις αποστάσεις μεταξύ των ράβδων και του πάχους της επικάλυψης. Η εργασία αυτή θα μας δώσει τα δεδομένα των υλικών της κατασκευής αλλά και της γενικής κατάστασης με σκοπό να μπορέσουμε να προβούμε σε έλεγχο επάρκειας σε σχέση με τους σημερινούς κώδικες σχεδιασμού. Η αντιμετώπιση της παθολογίας των δομικών στοιχείων χρειάζεται υπομονή και σωστή μεθοδολογία. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε την διαδικασία της ανάλυσης μιας υφιστάμενης κατασκευής,
εφόσον την έχουμε αποτιμήσει, αλλά και τους τρόπους με τους οποίους επεμβαίνουμε στο στατικό φορέα μιας κατασκευής. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά.